παιδί ονειρευόμουν, άδικα μόνος μου αγχωνόμουν. Άνθρωπος φοβάται το άγνωστο, αυτό το ραπ είναι του δρόμου. Τι να μου πεις τώρα βλάκα, φτύνω τους πόνους με φίλους για πλάκα. Δεν δίνω δεκάρα στο χάπα, τις φάπες δίνω και τζάμπα. Δεν ασχολούμαι με σάπια. Άλλη μια φορά την πατήσα εγώ, τι πιο κλασικά. Δεν ήσουν εδώ, όλη μια μέρα σίγουρα θα χάσουν. Αυτό το έμαθα από μικρός. Να είσαι προετοιμασμένος, άλλη μια μέρα απογοητευμένος. Άλλη μια μέρα μόνος και θλιμμένος, άλλη μια μέρα σκατά και θυγμένος. Φτάνουν αυτά, δεν είμαι κορόδιο και τα σχετικά. Δεν είμαι ο βλάκας μαλάκας, ο χάπας, ο φάπας και όλα αυτά γενικά. Βαρέθηκα να χάνω το φόβο, πρέπει να βρω ένα κόλπο. Βάσα γερά αγόρι να μου θες να νικήσεις τον πόνο. Δεν με ενδιαφέρει η εκτίμηση, εδώ γραφούμε την ποίηση. Η μουσική μου ελπίδα, δεν δίνω τραγούδια ούτε με λίτρα. Παντού βλέπω σκουπίδια, όπου και να πάω. Με νιώθεις αρχίδια, με ένα κουπλέ μου εγώ σε σπατάω. Τίποτα δεν σβήνει τόσο εύκολα, μεταδιδόμενο σαν την έμπολα. Οι μισοί πλέον κάνουν τον έμπορα και άλλοι μισοί τον ψευτομέντορα. Όλοι θέλουν να δείξουν κάτι, άλλοι γκόμενες, άλλοι ντουμάνι. Κάποιοι θέλουν να τους βγει το μάτι και κάποιοι ρίχνουν στο ποτό τους τάχτη. Φτηνά μες στα πάρκα, τώρα στο στούντιο πάει ο μαλάκα. Αν δεν γουστάρεις τη φάση, τι κάνεις? Φύγε απ' τη φάση μας και μη μοστράρεις. Μια μέρα ελπίζω να βρούμε τη λύτρωση. Δεν θα πονάμε μετά την προσγείωση. Δεν θα ξεχάσουμε από που ήρθαμε και πως ξεφύγαμε από την ίωση. Άλλη μια μέρα το μυαλό κενό, ορκίστηκα θα τα καταφέρω εγώ. Θα νικήσω σαν μάχητης, για να μην πω ποτέ μου στον ιστό. Έτσι είπα κι ας ήμουν πίτα, με τα λίγα ζω, με τα λίγα. Ζούσα για μήνες στο σπίτι και κάπνιζα μόνος μου και αυτό το είπα. Βάζω τραγούδια μου στα ακουστικά, όλοι νομίζουν ότι είμαι καλά. Μάγα ξέρω κουβαλάω σκατά, το γνωρίζω ότι έχω ψυχολογικά. Ο ντουλέρ προσφέρει πόνο και ο Νίκος σου δίνει φθόνο. Ο ντουλέρ ακόμα να τελείς, σιγά σιγά θα βρει το δρόμο. Κι ο ντουλέρ θα βρει το δρόμο. Μη με ρωτάς όταν δεν το σηκώνω, θα βρει τον τρόπο, θα μπει στο κόλπο. Παίρνω όπλο, σε γαζώνω. Το ξέρω μαγκά μου, είμαι αφελής, είμαι άνθρωπος της τελευταίας στιγμής. Στον κύκλο μου όλοι κάνουνε ουσίες, εγώ πήρα ουσία της μουσικής. Όταν ξυπνάω πάντα πετάγομαι, για λίγο χάνομαι, παλμοί αυξάνονται. Είναι τόσο βασανιστικό όλα αυτά για να πληρωθώ. Μέχρι να πληρωθώ δεν θα κοιμηθώ, οι δυο μας σπάσαμε. Ήταν οριστικό όταν χάσαμε, ήταν προγνωστικό. Περιμένω τη μέρα που θα σωθώ.